πολιτιστικών έδωσε και δίνει ιδιαίτερη βαρύτητα στη συγκέντρωση πληροφοριών που να αφορούν στην τοπική ιστορία μέσω των πολλών συνεντεύξεων που έχει πάρει όλα αυτά τα χρόνια και φυσικά θα συνεχίσει. Στηριζόμενοι σε αυτές, αλλά και στο αρχείο της κοινότητας, γνωρίσαμε την ιστορία του χωριού και πραγματοποιήσαμε μια σειρά από εκδηλώσεις με θέματα. Η Μακριδάκη στο πέρασμα του χρόνου, η ζωή και το έργο του Γεώργη Καλισκέρη, η λαϊκή οργανωτέκτης της Μακριδάκης, του νερού οι ιστορίες που πραγματοποιήθηκε το καλοκαίρι και κλείνει και το θέμα του ημερολογίου μας. Η χρονιά που πέρασε ήταν, όπως άλλωστε και οι προηγούμενες, πλούσια στην δράση. Τον Ιούνιο πραγματοποιήσαμε περιβαλλοντική εκδρομή στην περιοχή Μισάκη. Περπατήσαμε στα μέρη που μόνο ακουστικά γνωρίζαμε και φιλοξενηθήκαμε στο υπέροχο καταφύγιο της ομάδας κυνηγών. Τον ίδιο μήνα κάναμε εκδήλωση στα γραφεία του Συλλόγου για το εξαιρετικά επίγειο θέμα του νερού και όσα συνεπάγεται η χρήση του από διάφορες ιδιωτικές εταιρείες, καλώντας την κίνηση πολιτών Βόλου Πηγίου, η οποία και μας ενημέρωσε σχετικά. Τον Ιούλιο αναβιώσαμε σε συνεργασία με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Μακριδάκης το Πανηγύρι Καϊνά. Τον Αύγουστο πραγματοποιήσαμε την κεντρική μας εκδήλωση στη Μακριδάκη με θέμα του νερού η ιστορία. Τον Νοέμβριο πραγματοποιήσαμε ημερήσια εκδρομή στο μοναστήρι του Οσίου Εφραίμ του Σύρου στην Παναγιά του Κονταριώτισσα, στον Παλαιό Παντελεήμονα και στα Βελάκια. Πέραν αυτών, να υπενθυμίσουμε ότι στο Σύλλογο λειτουργεί εδώ και 5 χρόνια, όσα και τα χρόνια λειτουργίας του, χορευτική ομάδα, την οποία θα απολαύσουμε απόψε. Επίσης, υπάρχει τράπεζα αίματος, η οποία χρήζει ανάγκη να στηριχθεί από τη δωρεά σας. Τώρα, στα μελλοντικά μας σχέδια, κύριε Δήμαρχε, είναι η έγκριση ενός βιβλίου με θέμα την ιστορία της Μακριδάκης. Και αυτό θέλουμε την στήριξή σας. Αφενός με υλικό φωτογραφικό που θα μαθανίσετε και θα ψηφιοποιηθεί, αφετέρου με την διαδρομή των συνδρομών σας, την αγορά λαχνών και την αγορά ημερολογίων. Όλοι εμείς, στο Διοικητικό Συμβούλιο, θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους όσοι συνέβαλαν τα μέγιστα για την επιτυχία της βρωμιάς, καθώς επίσης και τους χορηγούς και την πραγματοποίηση της Λεχειοφόρου. Να καλωσορίσουμε επίσης την χορευτική ομάδα του Πολιτιστικού Συλλόγου του χωριού μας και να ευχαριστήσουμε τον Πολιτιστικό Σύλλογο Άνω Λεχανίων και να ευχαριστήσουμε τον Πολιτιστικό Σύλλογο Άνω Λεχανίων για την παραχώρηση των παραδοσιακών φορεσιών τους για την εμφάνιση της χορευτικής μας ομάδας. Σας ευχόμαστε καλή χρονιά, για υγεία, ευλογία και δράση.